Καλησπέρα και από εμάς. Θα ξεκινήσουμε ο τίτλος της συνεδρίας είναι αξιολόγηση υπηρεσιών υγείας και ξεκινάμε με την εισήγηση της κυρίας Λενακάκη, η οποία θα γίνει με... δεν θα γίνει διαζώσεις, θα είναι με βίντεο. Και θέμα το δημόσιο νοσοκομείο μέσα από τους φακούς της συστημικής θεωρίας. Δείκτες κλινικής απόδοσης και ποιοτική αξιολόγηση. Θα περάσουμε στη δεύτερη ομιλήτρια, την κυρία Νικολιδάκη Δέσποινα. Την καλωσορίζουμε. Θα μας μιλήσει για αξιολόγηση συστημάτων υγείας σε 36 χώρες του ΟΣΑ. Ανυπομονώ να ακούσω, όπως και όλοι μας. Η κυρία Ρίκο Κακαλιούρα Τζουζαπίνα θα μας μιλήσει για το ρόλο του Υπουργείου Υγείας στην ποιοτική αξιολόγηση των νοσηλευτικών ιδρυμάτων. Έκλεισε αυτός ο κύκλος των τριών εισηγήσεων. Πριν περάσουμε στην επόμενη προσκεκλημένη ομιλία, απλά εγώ θέλω να κάνω μια σύνοψη ότι εκ των πραγμάτων η αξιολόγηση των υπηρεσιών υγείας είναι ένας χώρος πολύ δύσκολος, πολύ υποκειμενικός, πάρα πολλοί stakeholders. Η κυρία Λενακάκη μάλιστα μας έβαλε τίτλο «Το απλοποιημένο μοντέλο» και είδατε πόσο ήταν ένα χαοτικό, οπότε αυτό που μόνο το αποδεικνύει πόσο δύσκολο είναι αυτό το αντικείμενο να αξιολογήσουμε στις υπηρεσίες υγείας, όπως και αυτό που κάνατε εσείς άθλος, δηλαδή προσπαθείτε, νομίζω και σας καταλαβαίνω πόσο δύσκολο είναι να βρείτε τους δείκτες, να βρείτε τα δεδομένα, οι πηγές των δεδομένων. Το είδαμε τώρα και με την πανδημία πόσο χρειαζόμαστε τα δεδομένα, πόσο αξιόπιστα είναι αυτά τα δεδομένα. Όταν τις προηγούμενες μέρες ακούσαμε ότι υπάρχουν νοσοκομεία που δεν δημοσιεύουν ισολογισμούς, όταν έχουμε 8 διαφορετικά πληροφοριακά συστήματα, αυτή τη στιγμή στα 100-120 ελληνικά νοσοκομεία. Και πέρα από αυτά τα 8 κεντρικά πληροφοριακά συστήματα, έχουμε από κάτω άλλα δεκάδες υποπληροφοριακά συστήματα. Ο καθένας χρησιμοποιεί ό,τι θέλει. Όταν βρισκόμαστε σε μια διαδικασία που φτιάχνουμε τα DRGs και φεύγουμε από τα ΚΕΝ, κάποια νοσοκομεία θα χρησιμοποιήσουν τα DRGs, όλη αυτή η πολυπλοκότητα. Και τέλος θέλω να πω και για τη δική σας την παρουσίαση, κυρία Ρίκο, ότι και το Υπουργείο Υγείας, νόμοι, φορείς, καινούργιοι νόμοι, καινούργιοι φορείς, δεν βλέπουμε όμως δεδομένα. Δηλαδή, είχαμε το ESINET παλιά, περάσαμε στο Business Intelligence. Αυτά πρέπει να είναι διαθέσιμα για επεξεργασία. Είναι public δεδομένα, τα οποία δεν τα βλέπουμε. Μιλάμε συνέχεια για αξιολόγηση και δεν έχουμε πρακτικό αποτέλεσμα στην αξιολόγηση. Επίσης, πέρα από τα νοσοκομεία, εσείς προσπαθήσατε να προσεγγίσετε τα συστήματα υγείας που είναι ακόμη πιο δύσκολο. Δεν μπορούμε να μετρήσουμε την αποδοτικότητα των νοσοκομείων και δεν έχουμε ξεκινήσει από το πιο απλό, από τα κέντρα υγείας. Στα κέντρα υγείας δεν έχουμε αυτή τη στιγμή πληροφοριακά συστήματα που θα μπορούσαμε στην πρωτοβάθμια, να ξεκινήσουμε από την πρωτοβάθμια και να σταδιακά να ανέβουμε παραπάνω. Λοιπόν, μη μακρηγορώ. Παρακαλώ. Θα έχουμε χρόνο για ερωτήσεις πάνω στις δικές σας παρουσίες σε λίγο. Να ευχαριστήσω όλους τους συζητητές και τον κύριο Λαμπρόπουλο που έκανε αυτή την αναπλαισίωση και αποτίμηση και να προσθέσω το εξής, ότι βασικό κριτήριο της αξιολόγησης και βασικό σημείο για να πετύχει η όποια αποτίμηση της προσπάθειάς μας είναι η ενημέρωση και η διαρκής ανατροφοδότηση του προσωπικού με τα αποτελέσματα. Η ανακοίνωση των αποτελεσμάτων είναι βασικό κριτήριο στο να μπορέσουν να γίνουν όλοι συμμέτοχοι σε αυτή την προσπάθεια αλλαγής. Κάτι το οποίο δεν γίνεται. Και το μόνιμο παράπονο του προσωπικού που βγαίνει και από το Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης, από τα προγράμματα του ΙΝΕΠ, είναι ότι δεν φτάνουν ποτέ αποτελέσματα, παρόλο το ότι έχουν γίνει πολλές έρευνες μέσα στα νοσοκομεία, δεν ανακοινώνονται και δεν μπαίνουν στόχοι. Αυτά από εμάς. Να περάσουμε στην επόμενη ομιλήτρια. Είναι η κυρία Πικρού Μωραϊτάκη Ελευθερία. Να την προσκαλέσουμε στο βήμα. Είναι πρόεδρος Διευθύνων Σύμβουλος του Εθνικού Κέντρου Αξιολόγησης της Ποιότητας και Τεχνολογίας στην Υγεία. Και θα παρουσιάσει το σχέδιο δράσης για την προώθηση της αξιολόγησης της ιατρικής τεχνολογίας. Έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα ήθελα να πω σε αυτό που αναφερθήκατε εσείς, ότι χάρη και στην κυρία Οικονομοπούλου που κάνατε τη δράση, το συνέδριο αυτό που έγινε και με πολύ αγώνα και με πολύ υδρότα από τους δύο φορείς, μπορούμε, ενωνόμαστε όλοι φορείς, ερχόμαστε πιο κοντά και είναι πολύ σημαντικό να γίνονται τέτοια συνέδρια για να ενημερώνονται και στην Ελλάδα που βρισκόμαστε. Να περάσουμε σε ερωτήσεις αν υπάρχουν, αν κάποιος θέλει να πάρει το λόγο να κάνει κάποιες ερωτήσεις. Είτε για τις τρεις εισηγήσεις, για τις τρεις ομιλίες που έγιναν, είτε για την παρουσίαση του φορέα του ΕΚΑΠΤΗ.
Έχω εγώ κάποια μία ερώτηση. Έτσι. Θέλω να σας ρωτήσω, εμπλέκεστε ως φορέας, άμεσα εμπλεκόμενος με το Υπουργείο Υγείας, εμπλέκεστε στη χαρτογράφηση του ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού των δημοσίων νοσοκομείων? Είναι η πρώτη ερώτηση. Και επίσης εμπλέκεστε στο decision making πάνω σε αυτό, δηλαδή στο αν κάποιο νοσοκομείο θέλει να προχωρήσει στην προμήθεια, ερωτάστε, έχετε κάποιο ρόλο? Γιατί βλέπουμε και ένα μεγάλο overlapping πάνω στη διαδικασία προμηθειών νέου ιατροτεχνολογικού εξοπλισμού, ή παρατηρούμε πολλές φορές ότι αγοράζουμε εξοπλισμό που δεν χρειάζεται σε κάποιες περιοχές ή δεν γίνεται από πριν μια μελέτη, έχουμε το προσωπικό να δουλέψει αυτό το μαγνητικό παράδειγμα. Έχουν μπει μαγνητικοί, έχουν προκηρυχθεί μαγνητικοί σε νοσοκομεία που δεν έχουν καν ακτινολόγους.